Πάτε κάκο σε ημέρα δημαρχία! Θέλουμε σύγχρονα και έρθα λιστολία! Ούτε σε κουμπιά, ούτε σε αυλές, τίποτα για έτσι δεν ζητάνε οι μαθητές. Ούτε σε κουμπιά. Το 3ο του 22 αιτηθήκαμε από το σχολείο τη σύγκληση σχολικού συμβουλίου, το οποίο δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ, με απουσία από τη Δημοτική Αρχή. Στις 18 Τετάρτου του 22 πραγματοποιήθηκε κοινή συνεδρίαση των Συλλόγων Γυμνασίου και Λυκείου για το ίδιο ζήτημα. Στις 7 του 22 εκπρόσωποι του Συλλόγου συναντήθηκαν με εκπρόσωπους της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής και λάβαμε αντίγραφο των ενεργειών της για το κτηριολογικό. Ταυτόχρονα ενημερωθήκαμε από εκπρόσωπο της Λαϊκής Εισπύρωσης για αίτημα στο Δήμο προς το Τμήμα Μελετών του ΙΠΕΣ για ένταξη του σχολείου στο κτηριολογικό πρόγραμμα με ημερομηνία 4/4/22. Ενώ το Νοέμβριο του 2022 είχε προηγηθεί στην άλλη μεταξύ Δήμου και Τμήμου. Με τηλεφωνική επικοινωνία, 17/5/22, με την υπεύθυνη του φακέλου μας στο Τμήμα Μελετών του Υπουργείου ενημερωθήκαμε για τις ελλείψεις του φακέλου. Μάλιστα, οι ελλείψεις στα απαιτούμενα έγγραφα ήταν τόσες που ήταν ουσιαστικά σαν ο Δήμος να έστειλε μόνο το αίτημα. Έλειπαν 7 έγγραφα. Τα 3 αφορούσαν την τεχνική υπηρεσία του Δήμου μας, τη ΔΕΗ υπαγωγή για την νομιμότητα λόγω έλλειψης άδειας οικοδομής της, τη στείλαμε εμείς και όχι ο Δήμος. Στις 25/5 το εμείς αντιστοιχεί στο Σύλλογο Γονέων Κηδεμόνων. Στις 25/5 του 22 πραγματοποιήθηκε συνάντηση στο Δήμο με τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο Παιδείας. Ενημερωθήκαμε για το αίτημα που έκανε ο Δήμος προς το Υπουργείο και λόγω των επαφών που είχαμε κάνει, τους ενημερώσαμε εμείς για τις ελλείψεις του φακέλου. Τους παραδώσαμε μάλιστα και αντίγραφο του mail που μας είχε στείλει η υπεύθυνη του Τμήματος Μελετών, το οποίο φυσικά και είχα και οι ίδιοι, αλλά κατά το σύμηθες έκαναν την πάπια. Ας τους ξεφορτωθούμε τώρα και βλέπουμε. Αυτό ήταν το μήνυμα που πήραμε. Στις 36 του 22 πραγματοποιήθηκε συνάντηση εκπροσώπων του Συλλόγου και της Ένωσης Γονέων και Κηδεμόνων Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας με τον τόσο αντιδήμαρχο τεχνικών υπηρεσιών κ. Γεωργαλίδη, τις περισσομένες τεχνικών υπηρεσιών και τις ελλείψεις του φακέλου μας. Στη συνάντηση δηλώθηκε η αδυναμία του Δήμου λόγω των οικονομικών δυσκολιών, PTS, προσωπικού, να συγκεντρώσει τα τρία από
ανακοίνωσε πρωτόκολλο του Συλλόγου στο Δημοτικό Συμβούλιο που πραγματοποιήθηκε με ένα από τα θέματα να είναι η επικαιροποίηση της απόφασης παραχώρησης των οικοπαίδων στις προπτυχιακές υποδομές που είχε γίνει και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή στις 10 Δεκάτου του 2017. Λόγω παρέλευσης πενταετίας μπορεί να έχει γίνει η υπογραφή σύμβασης αποδοχής της παραχώρησης μεταξύ ΚΙΣ και ΔΙΣ. Αυτό είπα. Η ζωή μας κύκλους κάνει από την πίστη στο Υπουργείο και το δίνουμε ελεγχό και ένταξη στο κτηνιολογικό προγραμματισμό. Και πάλι στην ΚΤΥΠ. Στις 5 Δεκάτου 2022 είχαμε συνάντηση με τον Δήμαρχο και Αντιδήμαρχο Τεχνικών Υπηρεσιών, κύριο Βούρο, και τον νέο Αντιδήμαρχο Τεχνίας, κύριο Λέκα. Μια εκ νέου προς τον πρακτέον άκαρπη δυστυχώς συνάντηση, όπου δηλώθηκαν εκ νέου οι καλές προθέσεις. Στις 14 Δεκάτου του 2022 εστάλει επιστολή έπειτα από παρέμβαση του ιδίου του Δημάρχου στην προηγούμενη μας συνάντηση προς το Δήμο και τη Σχολική Επιτροπή για τον καθαρισμό των υδροροών στα λιώμενα που είναι τοποθετημένα, στα ακατάλληλα λιώμενα που είναι τοποθετημένα, και τη συντήρηση των κλιματιστικών αυτών και την αντικατάσταση καμένων λαπτήρων φθορείου. Τίποτα από τα παραπάνω δεν έγινε μέχρι σήμερα. Και επειδή πρέπει να πούμε και τα καλά, βάφτηκε το σχολείο μας εξωτερικά και έγινε και θερμοπρόσωψη. Αλλά και αυτό έγινε εν ώρα λειτουργίας, εν ώρα μαθητών. Και η μόναση της Ταράτσας εξακολουθεί και πραγματοποιείται, δεν έχει ολοκληρωθεί. Συμπερασματικά, ο Οδυσσέας έκανε 10 χρόνια να γυρίσει στην αγαπημένη του Ιθάκη. Η Οδύσσια του πρώτου Γενικού Λυκείου Νέας Φιλαδέλφειας μετρά ήδη 23 χρόνια και συνεχίζει. Πόσο ακόμα! Πόσο! Ευχαριστούμε! Νομίζω ότι ακρίνω τον πρόεδρο της ΕΛΜΕ εδώ πέρα, του συνδικαλιστικού οργάνου των καθηγητών της δευτεροβάθμιας, και αν θα ήθελε να μας πει γι' αυτός δυο λόγια. Συμπαραστεκόμαστε στην αγωνιστική σας κινητοποίηση, γονείς, μαθητές, καθηγητές, στο κοινό αγώνα για δημόσιο και δωρεάν σχολείο. Αυτό το λέμε και το εννοούμε. Και να σας πω, παιδιά, δύο κουβέντες. Η μία κουβέντα έχει να κάνει με την κινητοποίησή σας που σας δίνουμε συγχαρητήρια, και η δεύτερη είναι με τα αιτήματα που βάζετε. Τα αιτήματα που βάζετε, παιδιά, είναι και δικά μας αιτήματα. Έχουμε παλέψει και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε σε αυτή την κατεύθυνση που αφορούν στην Τράπεζα Θεμάτων, την ΕΒΕ, τον αριθμό μαθητών ένα τμήμα, την χρηματοδότηση της δημόσιας παιδείας, όλα τα ζητήματα αυτά που βάζουν. Επίσης είναι ένα μεγάλο γεγονός ότι στη Φιλαδέλφεια υπάρχουν κοντέινες. Κοντέινες, παιδιά, που είχατε θέση και είχαν θέση μάλλον και οι προηγούμενες γενιές από εσάς, προκειμένου να γίνουν αίθουσες δασκαλίας. Γιατί κάνετε για το τώρα. Ορίστε. Για το τώρα, θα σας πω. Εμείς τι κάνουμε, δικό σας ουραγώνας, εμείς είμαστε κόμματι. Εντάξει, εμείς είμαστε δίπλα σας, μαζί σας, και αν χρειαστεί παίρνουμε και μπροστά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θέλω να πω ότι οι δημοτικές αρχές είχαν προγραμματίσει να κάνουν 6 αίθουσες. Αυτές δεν έγιναν ποτέ. Τώρα ξέρετε που μπλοκάρει, να σας πω εγώ, παιδιά, που μπλοκάρει στο Υπουργείο Παιδείας. Εάν δεν δώσει έγκριση η κυρία Κεραμέως, δεν πρόκειται να γίνουν ποτέ οι αίθουσες. Άρα είναι ένα ζήτημα πολύ σοβαρό. Γιατί κάνετε μάθημα, όπως καλά και εγώ γνωρίζω, σε διαδρόμους, σε αίθουσες μικρές, σε χωρισμένες αίθουσες, άρα είναι ένα πρόβλημα. Ναι, θα πω και άλλη μια κουβέντα.
φτιάχτηκε ένα σχολείο με μεγάλο αγώνα με πρωταγωνίστρια την Ελμέ. Και το λέω αγαπητοί μου μαθητές, κυρίως και γονείς, ότι η Ελμέ είχε πει μπροστά μαζί με την Ένωση Γονέων. Το τρίτο λύκειο Νέας Φιλαδέλφειας. Αυτή τη στιγμή θέλω να βάλω δύο θέματα. Το ένα, αν έχουν γίνει όλες οι κατάλληλες εργασίες προκειμένου να λειτουργεί έργο το σχολείο, που δεν έχουν γίνει. Και το δεύτερο είναι το τρίτο γυμνάσιο, πότε θα γίνει. Εάν περιμένουμε από το 2016, πότε θα γίνει, το 26, δηλαδή 10 χρόνια να χτιστεί ένα σχολείο. Άρα και να τελειώσω εδώ, είναι πολλά, είναι και τα τεχνικά επαγγελματικά σχολεία, είναι ένα ζήτημα μεγάλο. Συγχαρητήρια, εμείς θα είμαστε δίπλα σας, θέλουμε να μας στείλετε μέσω των σχολείων σας τα αιτήματά σας, να συνταυτιστούμε και να συνεχίσουμε μαζί το κοινό αγώνα με τους γονείς, τους μαθητές, ως ΓΑΜΑ ΕΛΜΕ Αθήνας. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω από το τρίτο λύκειο που αναφέρθηκε, αν θέλει να πει λίγα από τους μαθητές κάποιος, μια και έγινε αναφορά. Και να δούμε μετά και τα άλλα σχολεία πολύ σύντομα και μετά να... Αρχικά ευχαριστώ που μου δίνει το λόγο. Πολύ γρήγορα θα ήθελα να πω μερικά από τα αιτήματα που πλέον νομίζω έχουν γίνει γνωστά τις τελευταίες μέρες. Να ξεκινήσουμε από αυτό που από την αρχή της σχολικής σεζόν είχαμε προτείνει και εμείς μαζί με τους γονείς, ότι είμαστε ένα σχολείο πολύ κοντά στην Εθνική Οδό. Πλέον με το Σκλαβενίτη που έχει ανοίξει δίπλα στο σχολείο, πάρα πολλά μάξι καθημερινά περνάνε με πολύ μεγάλη ταχύτητα έξω από το σχολείο. Ζητάμε τις απαραίτητες κινήσεις, ένα φανάρι, ίσως κάπως να περνάνε οι πεζοί τον δρόμο με ασφάλεια. Γνωρίζουμε ότι είμαστε σε μια χώρα που αυτό είναι δύσκολο, οπότε και οι απαραίτητες κινήσεις να γίνουν πάλι θα είναι κάτι επικίνδυνο. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει καμία κίνηση από την αρχή της χρονιάς. Μετά ήμασταν πολύ χαρούμενοι και εγώ και οι συμμαθητές μου που θα πηγαίναμε σε ένα καινούριο σχολείο, καθότι φαινόταν πάρα πολύ όμορφο, κάτι σύγχρονο, κάτι καινούριο. Παρ' όλα αυτά απογοητευτήκαμε πάρα πολύ όταν πήγαμε μέσα και είδαμε ότι κανένα εργαστήριο δεν ήταν έτοιμο. Δεν υπήρχαν παντού κούτες με πράγματα μέσα που ο Δήμος δεν είχε φέρει σωστά, δεν είχε εξοπλίσει σωστά το κτίριο. Ακόμα και μέχρι και σήμερα γίνονται δοκιμές για τη θέρμανση. Δεν έχουμε θέρμανση σωστή, γίνονται δοκιμές. Την εβδομάδα πριν ξεκινήσουν οι καταλήψεις, μπήκε το τηλέφωνο και το ίντερνετ. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ζούσαμε σε ένα σχολείο που δεν είχε τα βασικά. Δεν είχε θέρμανση, δεν είχε ίντερνετ, δεν είχε τηλέφωνο. Να φανταστείτε, οι δηλώσεις των Πανελληνίων γινόντουσαν με έναν υπολογιστή από μια δασκάλα και πήγαινε ένα παιδί και αργούσαμε πάρα πολύ. Δηλαδή, φανταστείτε, ξεκινήσαμε πάρα πολύ αργά τις διαδικασίες. Νομίζω ότι αυτά αρκούνε, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω. Αυτά είναι τα θέματα για μας. Λοιπόν, έχουμε τις λόγους. Είμαι μαθητής του πρώτου Γενικού Λυκείου εδώ πέρα, Νέας Φιλαδέλφειας, και θέλουμε να πούμε τους λόγους για την κατάληψη που κάνουμε, οι οποίοι είναι ότι αρχικά ζητάμε την αφαίρεση της Τράπεζας Θεμάτων, ειδικά στη ΓΑΜΑ Λυκείου, καθώς είναι αδύνατο να ολοκληρωθεί η τεράστια αυτή ύλη των μαθημάτων μέχρι το τέλος μιας σχολικής χρονιάς, ιδίως κατά τη διάρκεια προετοιμασίας των πανελλαδικών εξετάσεων. Επίσης, η ελάχιστη βάση εισαγωγή ή αλλιώς η ΕΒΕ είναι ένας ακόμη τρόπος αποκλεισμού των μαθητών, κυρίως των χαμηλότερων εισοδημάτων τάξεως. Επιπλέον, θέλουμε να γίνει αξιολόγηση των καθηγητών όσον αφορά τον τρόπο διδασκαλίας και συμπεριφοράς τους. Ένα άλλο πρόβλημα είναι η έλλειψη αιθουσών, όπου μας έχει οδηγήσει στη λύση των λιωμένων που βρίσκονται στο σχολείο μας πάνω από 20 χρόνια. Τα λιώμενα είναι τάξεις, δεν είναι τάξεις. Δεν υπάρχει χωμόνωση μεταξύ δύο χώρων ώστε να γίνει κανονικά το μάθημα. Για παράδειγμα, για όσους δεν μπορούν να καταλάβουν, εγώ που βρίσκομαι στα λιώμενα αυτή τη στιγμή, μπορώ να ακούω το μάθημα που κάνουν οι δίπλα την ώρα που γράφω ένα διαγώνισμα. Και δεν γίνεται να γίνει μάθημα έτσι. Λοιπόν. Επίσης, χρειαζόμαστε φύλακα για την έλλειψη για την επίβλεψη του σχολείου. Και στο σχολείο μας υπάρχουν κτηριακά προβλήματα, όπου έχουν παραμείνει άλυτα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Με εκτίμηση, οι μαθητές του πρώτου λυκείου Νέας Φιλαδέλφειας. Μπράβο.
λόγω γονέων και θυμώνων του πρώτου ΓΕΛ να ευχαριστήσω τα παιδιά, μέλη της μαθητικής κοινότητάς μας που συμμετείχανε σε αυτή τη δράση, τους γονείς του σχολείου μας και τους καθηγητές που συμμετείχαν και συμπαραστέκονται σε εμάς. Παρακαλώ να πάρουν οι επόμενοι το λόγο. Λοιπόν, εκ μέρους της Ένωσης και των Συλλόγων, η Αρετή, που είναι η Πρόεδρος. Καλημέρα. Ακούγομαι. Απαντάω και μιλάω. Α, ωραία. Είναι λίγο παλιά η Ντουντούκα. Λοιπόν, και έχω και πολύ καιρό να μιλήσω σε Ντουντούκα επίσης. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βλέπω ότι οι μαθητές αντιλαμβάνονται την κατάσταση και μπαίνουν μπροστά για να υπερασπιστούν το μέλλον τους και το δημόσιο σχολείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι εκείνο που ακούμε συνήθως είναι ότι τα παιδιά μας δεν ξέρω που βρίσκονται, είναι κολλημένα στο κινητό, δεν έχουν επαφή με το περιβάλλον, δεν τους ενδιαφέρει το μέλλον τους. Λοιπόν, εγώ εκείνα που βλέπω είναι ζωντανά παιδιά, πανέξυπνα παιδιά, τα οποία είναι αποφασισμένα να διεκδικήσουν το μέλλον τους, διότι το δικαιούνται. Επίσης, είμαι πολύ περήφανη για τους γονείς και για τους καθηγητές που είναι σήμερα εδώ και θέλω να πω, εκπροσωπώντας την Ένωση Γονέων, ουσιαστικά δηλαδή όλους τους συλλόγους γονέων, ότι εδώ και πάρα πολύ καιρό εμείς από την πλευρά μας έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια να συγκεντρώσουμε όλα τα προβλήματα, όσο αυτό είναι εφικτό, όλων των σχολείων της περιοχής, να τα μεταφέρουμε στη Δημοτική Αρχή. Μάλιστα έχουμε καταθέσει εδώ και πάρα πολύ καιρό ένα υπόμνημα που τα περιλαμβάνει. Έχουμε κάνει άπειρες συναντήσεις και με τον Δήμαρχο και με τον πρώην Αντιδήμαρχο και με τον ίν Αντιδήμαρχο. Δεν είναι δηλαδή ότι δεν τα γνωρίζουν. Τα γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Όποιος βγει και πει ότι δεν τα γνωρίζει, δεν ισχύει. Λοιπόν, τα σχολεία μας λοιπόν, άλλο περισσότερο και άλλο λιγότερο, έχουν σοβαρά προβλήματα. Όντως το πρώτο λύκειο έχει θέμα με τις αίθουσες. Δεν μπορεί εδώ και 25 χρόνια να κάνουν τα παιδιά μάθημα στα κοντέινερς. Έχουν προηγηθεί 3, 4, 5, 10 σύλλογοι γονέων που παλεύουν εδώ και 25 χρόνια το ίδιο πράγμα. Να χτιστούν οι αίθουσες που είχαν αποφασιστεί να γίνουν και υπήρχε και μια αρχική μελέτη. Τι γίνεται τόσα χρόνια? Η ΚΤΥΠ στο Δήμο, ο Δήμος στην ΚΤΥΠ. Όχι, δεν φταίω εγώ, φταίει ο άλλος. Οι αίθουσες πάντως δεν γίνονται. Τα κοντέινερς, κι αν υποτεθεί ότι κάποτε που είχαν τοποθετηθεί ήταν τέλος πάντων καινούρια, τώρα είναι παλιά, ακατάλληλα, ασυντήρητα. Δεν θα πω τίποτα άλλο, σας τα είπαν οι προηγούμενοι. Είναι ντροπή να γίνεται ένα καινούριο σχολείο, για το τρίτο λέω, το οποίο παρουσιάζεται ως το κόσμημα της πόλης. Ως το κόσμημα της πόλης. Να έρχονται να κάνουν εγκαίνια και ντόπιοι και κεντρικοί παράγοντες. Και να βγαίνουμε μετά να ανακαλύπτουμε ότι δεν είναι εξοπλισμένα τα εργαστήρια, ότι δεν υπάρχει ίντερνετ στο καινούριο σχολείο. Δεν υπάρχει ίντερνετ. Στο κόσμημα της πόλης δεν έχει ίντερνετ. Και εκείνο που δεν μπορούμε τέλος πάντων να κατανοήσουμε, κι αν υποτεθεί ότι υπάρχει μια δυσκολία χρονική της τάξης των 25 ετών για να γίνουν οι αίθουσες στο πρώτο λύκειο, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μπορούν να τοποθετηθούν όλες οι τουαλέτες στο πρώτο γυμνάσιο λύκειο, γιατί δεν μπορεί να έρθει η τεχνική υπηρεσία να κάνει την ηλεκτρολογική εγκατάσταση για να μπουν, πώς το λένε, δύο προτζέκτορες που τους έχει και τους καμαρώνει εκεί ο διευθυντής εδώ και 5 μήνες. Γιατί δεν μπορεί να μπει ένας μεντεσές
στο δεύτερο νηπιαγωγείο της Νέας Χαλκιδόνας. Γιατί το γυμνάσιο της Χαλκιδόνας έχει να βαφτεί από τότε που βρίσκεται. Γιατί δεν μπορεί να κλείσει η τρύπα στο προάβλιο του τέταρτου. Λοιπόν, ναι, σωστά. Σωστά. Λοιπόν, το καινούργιο επίσης σχολείο του Σπαθάρη, που και αυτό εγκαινιάστηκε άλλο κόσμημα της πόλης. Λοιπόν, υπάρχουν προβλήματα που έχουν επισημανθεί από το Σύλλογο Γονέων, από την Ένωση Γονέων. Τα παιδιά πάνε και χτυπάνε πάνω σε κολόνες που είναι μέσα στη μέση. Λοιπόν, δεν ξέρω. Αν αυτό δεν το εισπράξουμε ως αδιαφορία, πώς πρέπει δηλαδή να το εισπράξουμε, ως ενδιαφέρον, για να μην πω για τα γέλ. Για να μην πω για τα γέλ. Λοιπόν, το συμπέρασμα ποιο είναι και κλείνω για να μην κουράζω. Πρέπει να καταλάβουν ότι θα είμαστε κάθε μέρα εδώ. Ότι δεν μπορούμε άλλο να μας κοροϊδεύουνε. Ότι έχουμε δικαιώματα και έχουμε υποχρεώσεις. Θέλουμε αυτά που δικαιούμαστε. Τελεία. Από το δεύτερο λύκειο, αν υπάρχει εκπρόσωπος. Από το δεύτερο λύκειο υπάρχει εκπρόσωπος. Από Χαλκιδόνα. Χαλκιδόνα. Νικό, θέλει να μιλήσω σήμερα. Εσύ. Λοιπόν, γεια σας από μένα. Είμαι από το Γενικό Λύκειο Χαλκιδόνας. Καλωσορίζουμε και εμείς στη σημερινή κινητοποίηση. Αρχικά, μπράβο μας που με τη νέα χρονιά μπήκαμε δυναμικά στα σχολεία μας. Είναι μια χρονιά που ειδικά για μας την τριλυκείο θα καθορίσει μεγάλο τμήμα των μαθητών. Έχουμε δει τα τελευταία χρόνια την Τράπεζα Θεμάτων να γράφει το 50% των σχολικές κάτω από τη βάση, με την ΕΒΕ να αφήνει έξω από τα πανεπιστήμια 40.000 μαθητές. Αυτό εμείς δεν το αφήσουμε έτσι, ούτε τίποτα άλλο. Έχουμε πάρει από βάση στα σχολεία να στηρίξουμε και το πρώτο γενικό και το τρίτο γενικό Φιλαδέλφειας, που είναι υποκατάληψη αυτή τη στιγμή και έχουν βάλει μπροστά όλα τα τίματά τους. Προτείνω αρχικά ότι είμαστε τόσα πολλά σχολεία που έχουμε τα ίδια κοινά προβλήματα, που για να δυναμώσει ο αγώνα μας πρέπει να συσπηρωθούμε μαζί και πιστεύω πρέπει όλοι μαζί να φτιάξουμε μια κοινή ανακοίνωση και να δράσουμε μαζί. Γιατί αντικειμενικά ένα σχολείο μόνο δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αυτό που τους πάντα ενοχλεί είναι η ίδια μαζικότητα. Αυτή που τους πειράζει πάντα είναι η μαζικότητα. Οπότε εμείς θα είμαστε προστάριδες σε όλα και θα βγούμε πάντα μπροστά να πολεμάμε όλους αυτούς που μας θεωρούν ότι είμαστε ανάγκη και δεν θα πειράξουμε κανέναν. Πάντα θα είμαστε στην πρώτη γραμμή. Οπότε προτείνω να φτιάξουμε όλα τα σχολεία μια κοινή ανακοίνωση και να δράσουμε μαζί στις επόμενες μέρες. Ευχαριστώ πολύ. Και μην ξεχνάτε, η νέα γενιά έχει ιδανικά, ούτε ξεπουλιέται ούτε μπροσκυνά. Λοιπόν, δώσουμε το λόγο, να δώσουμε λίγο να μας πούνε από το προηγούμενο κόσμο της πόλης που αναφέρθηκε, από το πρώτο δημοτικό, για να ολοκληρώσουμε τις ομορφιές. Ωραία. Όλοι περνούν έξω από το... Όλοι περνούν έξω από το πρώτο δημοτικό του Σπαθάρι, λένε τι τέλειο κτίριο είναι αυτό. Μέσα είναι μια φυλακή, υπάρχουν κολόνες παντού. Ζητάμε να ντυθούν. Από το 2019 στέλνονται έγγραφα, δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση. Πριν μια εβδομάδα χτύπησε παιδί, έσπασε, τώρα μάλλον την πρώτη εβδομάδα μετά τις γιορτές, έσπασε το πόδι του πάνω στην κολόνα, παίρνει σειράματα, ραγίσματα. Δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να γίνει για να ντυθούν επιτέλους αυτές οι κολόνες. Καθίζει σε εδάφους. Αναρωτιόμαστε πώς πήρε έγκριση αυτό το κτίριο. Δεν συζητάμε ότι οι αίθουσες είναι μικρές, ότι δεν έγινε αίθουσα εκδηλώσεων ποτέ. Μια βιβλιοθήκη μικρή. Οπότε αυτό που βλέπετε όλοι απ' έξω και έχει τα τέλεια γκράφιτι, μέσα δεν είναι αυτό που φαίνεται. Και δεν παίρνουμε καμία απάντηση. Ως σύλλογος βάλαμε εμείς κουρτίνες 2.500 ευρώ που υποσχέθηκαν ο ίδιος ο δήμαρχος θα τα δώσει πίσω. Δεν τα πήραμε ποτέ πίσω. Κάνουμε ό,τι μπορούμε με δικά μας έξοδα. Ευχαριστώ. Να σημειωθεί ότι για το Σπαθάρι υπάρχει μελέτη για την αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, ήδη έτοιμη στην ΚΔΙΠ και δεν κάνει τίποτα ο Δήμος γι' αυτό. Για να ανακαινηθεί το θέμα και να τελειώσει το σχολείο τους.
Ευχαριστώ. Θέλει, ζήτησε να μιλήσει λίγο και ο αντιδήμαρχος. Θα τον δει αντιπροσωπεία μετά. Νομίζω ότι μπορεί να πάρει το λόγο και ενώπιον όλων να καταγραφούν ορισμένα πράγματα. Καλημέρα σας σε όλες και όλους. Καλή χρονιά να έχετε. Με υγεία. Χρόνια πολλά. Όπως είπε και ο κύριος Σερετάκης, είμαι ο Θάνος Ολέκας, αντιδήμαρχος παιδείας. Να συνεννοηθεί η ένωση με κάποιους εκπροσώπους από τα παιδιά από τα σχολεία, να ανεβούμε πάνω, να συζητήσουμε, να δούμε ορισμένα θέματα. Φυσικά και τα γνωρίζουμε τα προβλήματα, φυσικά και δεν μπορούν να λυθούν όλα ως διαμαγεία. Ωστόσο, καλό είναι να ακούσετε λίγο και την άποψή μας και για ποιο λόγο ορισμένα θέματα είτε καθυστερούν να λυθούν είτε ενδεχομένως και δεν μπορούν να λυθούν τόσο άμεσα. Θα παρακαλούσα να έρθει η αντιπροσωπεία των σχολείων που παρευρίσκεται σε χώρο και ο Σύλλογος Γονέων από κάθε σχολείο για να ανέβουμε πάνω να μιλήσουμε.